ακολουθούν οι τοποθετήσεις. Πρώτον, μερικών μαθητών νέων που αποτελούν την ελπίδα του τόπου μας. Η μαθήτρια του 4ου Γυμνασίου Αλεξανδρούπολης, Πατράκα Ειρήνη, πρώτα έχει το λόγο. Και μετά δύο μαθητές από το 3ο Λύκειο Αλεξανδρούπολης. Παρακαλώ, η μαθήτρια Πατράκη Ειρήνη. Καταρχάς, καλημέρα σας. Είμαι η μαθήτρια του 4ου Γυμνασίου Αλεξανδρούπολης. Είμαι εδώ για να δείξω ότι οι νέοι ανησυχούν. Οι νέοι ανησυχούν και μάλιστα περισσότερο από όλους. Γιατί αυτός ο τόπος, εδώ που γεννήθηκα, ανήκει σε εμάς, ανήκει σε εσάς, ανήκει σε όλους. Και ποτέ δεν θα συνέβαλα σε κάτι τόσο